Με την καρδιά να μιλήσω, αμάν, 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 αμάν. Πες τι να εξηγήσω. Κανείς δεν είναι κανενός, μα της μου είναι ο Θεός. Ο άνθρωπος ο λογικός είναι τύπος λαϊκός. Στο πανικό και στην κρίση η μόνη έξυπνη λύση, ας σου ζητήσουν δανεικά να φέρθεις λαϊκά. Πριν να φορέσεις μια βέρα και πες μετά όλη μέρα, να σκεφτείς πιο καλά στο φινάλε απλά. Κανείς δεν είναι κανενός, μα της μου είναι ο Θεός. Ο άνθρωπος ο λογικός, πες μου ποιος είναι, πες μου ποιος. Κανείς δεν είναι για κανένα, τραγουδιά ιερωμένα. Άκουσε ποιος αντέξει, σ' αγαπώ με μία λέξη. Εδώ η αλήθεια το ψέμα είναι πάντα ένα θέμα. Αιτία μοιάζει καθορμή να πονάς τη ζωή. Μια φορά ένα λάθος μέσα στο ξέπαινο το πάθος θα μας χρεώσουνε με δόσεις που δεν μπορείς να πληρώσεις. Κανείς δεν είναι κανενός, μα της μου είναι ο Θεός. Ο άνθρωπος ο λογικός, πες μου ποιος είναι, πες μου ποιος. Κανείς δεν είναι για κανένα, τραγουδιά ιερωμένα. Άκουσε ποιος αντέξει, σ' αγαπώ με μία λέξη. Κανείς δεν είναι κανενός, μα της μου είναι ο Θεός. Ο άνθρωπος ο λογικός, πες μου ποιος είναι, πες μου ποιος. Κανείς δεν είναι για κανένα, τραγουδιά ιερωμένα. Άκουσε ποιος αντέξει, σ' αγαπώ με